ρίζες του καθεδρικού ναού του Αγίου Ιωάννη Βαπτιστή ανάγονται στον 10ο αιώνα. Τότε χτίστηκε η πρώτη εκκλησία στο Όστρουφ Τούμσκι. Το Βρότσλαβ εξελίχθηκε σε σημαντικό θρησκευτικό και πολιτικό κέντρο. Εντάξει, Είναι τέλεια. Από εδώ πηγαίνουμε τώρα στο παλαιότερο κομμάτι του Βρότσλαβ. Από εδώ ξεκίνησε. Και στο πιο ωραίο. Ναι. Πάμε. Πάμε να το περπατήσουμε. Παρά τις καταστροφές που υπέστη κατά τη διάρκεια διάφορων συγκρούσεων, ιδίως κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο καθεδρικός ναός ανακαινίστηκε πάντοτε με μεγάλη σχολαστικότητα, αντανακλώντας τη δέσμευση του Βρότσλαβ να διατηρήσει τους ιστορικούς του θησαυρούς. Το νησί του Καθεδρικού σε ταξιδεύει στο χρόνο, περπατώντας τα πλακόστρωτα στενά του και θαυμάζοντας τη γοτθική του αρχιτεκτονική, κάπως ξεχνά σε ποια εποχή ζεις. Η κολεγιακή εκκλησία του Τιμίου Σταυρού και του Αγίου Βαρθολομαίου στο Βρότσλαβ είναι ένα εντυπωσιακό διόροφο γοτθικό μνημείο. Και εδώ ακριβώς αρχίζει να φαίνεται έντονα η ιδιαιτερότητα του Βρότσλαβ, τα τόσα διαφορετικά του πρόσωπα. Τη μια στιγμή χάνεσαι μέσα σε μεσαιωνικά στενά και ξαφνικά, περνώντας μια απλή πύλη, μεταφέρεσαι στην Ιαπωνική ύπαιθρο και συγκεκριμένα στον Ιαπωνικό κήπο. Βρίσκεται στο πάρκο Σετνίκι. Έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα με την προφορά, δεδομένου ότι η λέξη ξεκινάει με 4 απανωτά σύμφωνα. Η Ιαπωνική σοφόρα, η Ιαπωνική ακακία ή δέντρο της παγόδας είναι ένα εντυπωσιακό φιλοβόλο δέντρο γρήγορης ανάπτυξης με καταγωγή από την Κίνα και την Ιαπωνία. Εμάς μας εντυπωσίασε. Βρισκόμαστε στην Ιαπωνία που βρίσκεται μέσα στο Βρότσλαβ της Πολωνίας. Πάμε να χαθούμε μέσα σε ήχους, αρώματα και χρώματα στους κήπους της και να ζήσουμε μαγικές στιγμές. Ο κήπος δημιουργήθηκε αρχικά για την Παγκόσμια Έκθεση Κυπουρικής Τέχνης το 1913. Όμως, η σημερινή του μορφή είναι αποτέλεσμα της ανακαίνησης που πραγματοποιήθηκε μετά την ιστορική πλημμύρα του 1997. Ο κήπος διαθέτει όμορφα πέτρινα μονοπάτια, ξύλινες γέφυρες και γοητευτικά ιαπωνικά κτίρια. Εννοείται ότι είναι ιδανικό σημείο για διαλογισμό, ήσυχες βόλτες, παρατήρηση της πλούσιας βλάστησης και των ψαριών κόη στη λίμνη. Το 612 μετά Χριστόν δημιουργήθηκε ο πρώτος καταγεγραμμένος ιαπωνικός κήπος στην ιστορία, στην πόλη Νάρα. Δεν μπορούσαμε να βρούμε καλύτερο σημείο συνάντησης. Ναι, είναι φανταστικά. Είναι φανταστικό. Μπορεί θα κάθεσαι ώρες εδώ, έτσι. Ναι, και να χαλαρώνεις. Και το σημείο που είπες να έρθουμε από αυτή την πλευρά, μ' αρέσει ακόμα περισσότερο. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, μου είχες πει ότι σε λίγο θα έρθει βροχή, Ναι, και το ξέχασα εντελώς γιατί θέλω να μείνουμε.
Μπορούμε, αλλά θα γίνουμε μουσκεμ. Λες να φύγουμε. Καλύτερα θα είναι. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά, όπως κάνουμε πάντα εμείς. Αυτό ναι. Πάμε σιγά σιγά. Δεκάτος τέταρτος. Τελικά δεν έπιασε βροχή. Έχοντας ήδη περπατήσει περίπου 10 χιλιόμετρα από το πρωί, κατευθυνθήκαμε προς το Ρίνεκ, την πλατεία μας, για αναζήτηση φαγητού. Βρήκαμε ένα όμορφο εστιατόριο μπροστά από το Δημαρχείο και παραγγείλαμε πρώτα ένα ποτήρι λευκό κρασί. Είπαμε να αναβάλουμε για αύριο το παραδοσιακό φαγητό και να παίξουμε στα πιο σίγουρα, δηλαδή πίτσα. Η λέξη πίτσα καταγράφηκε επίσημα τον 10ο αιώνα σε χειρόγραφο από την Ιταλική πόλη Γκαέτα. Αφού πήραμε λίγη ενέργεια από το φαγητό και πολλές θερμίδες, είπαμε να αναβάλουμε για λίγο την επιστροφή στο ξενοδοχείο και να εξερευνήσουμε ένα άλλο πρόσωπο του Βρότσλαβ, λίγο πιο σκοτεινό. Φτάσαμε στην γκαλερία Neon Side. Η πιο φωτεινή αυλή στο Βρότσλαβ, η Ρούσκα 46, φωτισμένη από ιστορικά φώτα νέων, είναι ένας χώρος που συγκεντρώνει πολιτιστικούς οργανισμούς, γκαλερί τέχνης, μουσικά συγκροτήματα, κλαμπ, θέατρα, ΜΚΟ και ανεξάρτητους καλλιτέχνες που έχουν την έδρα τους ή το στούντιό τους εδώ. Ένα πρόβλημα μόνο. Τα φώτα ήταν σβηστά. Παρ' όλα αυτά, είχε μια πολύ ενδιαφέρουσα urban αισθητική, εντελώς διαφορετική από ό,τι έχουμε δει ως τώρα στο Βρότσλαβ. Ωραία ήταν έτσι όλα τα φώτα που δεν ήταν αναμένα. Είδαμε όμως μια πιο σκοτεινή πλευρά, ήταν ωραία. Ναι, ισχύει. Αν ήταν αναμένα, δεν θα είχαμε δει σκοτεινή πλευρά. Όντως. Αλλά και έτσι ωραίο είναι. Πάμε λες στο ξενοδοχείο σιγά σιγά. Ας πάμε. Ας πάμε. Μια μικρή διακοπή για να σε ευχαριστήσουμε που είσαι εδώ. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, δείξε μας τη στήριξή σου με ένα like. Και αν θες να γίνεις συνταξιδιώτης μας, κάνε τώρα εγγραφή στο κανάλι μας για να ενημερώνεσαι για κάθε νέο μας βίντεο. Ας συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Το επόμενο πρωί ξεκινήσαμε νωρίς γιατί φυσικά μας περίμενε πολύ περπάτημα. Θέλαμε να εξερευνήσουμε ακόμα μια πτυχή αυτής της υπέροχης πόλης, αλλά πλέον ο χρόνος μετρούσε αντίστροφα για την επιστροφή μας στην Αθήνα. Όταν συνειδητοποιείς ότι κάτι τελειώνει σύντομα, θες να ζήσεις κάθε λεπτό, να νιώσεις την κάθε στιγμή. Σε λίγο θα βρεθούμε στις πολύχρωμες αυλές.
Είναι ένα κρυμμένο διαμάντι street art στην ιστορική συνοικία Ναντότζε. Λοιπόν, το GPS λέει ότι φτάνουμε σε 1 λεπτό. Θα στρίψουμε δεξιά σε μια στοά. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ δεξιά στρίβουμε. Ναι. Μια γειτονιά εντελώς διαφορετική από ό,τι έχει δει τώρα. Πού το ξέρεις, έχεις ξανάρθει? Όχι. Α, Γιατί? σου φαίνεσαι πολύ σίγουρη. Θα δεις, θέλω να μου πεις μετά. Οκ. Η πρωτοβουλία για τις πολύχρωμες αυλές ξεκίνησε το 2013. Οι κάτοικοι της περιοχής ήθελαν να αλλάξουν τις μουντές προσώψεις και να μεταμορφώσουν τη γειτονιά τους σε μια πολύχρωμη υπαίθρια γκαλερί. Ήθελαν να αντικαταστήσουν το γκρι της καθημερινότητάς τους με χρώμα και τέχνη. Και έτσι, από εκεί που ήταν μια γειτονιά που δεν ήθελαν να βλέπουν ούτε οι κάτοικοι, ξαφνικά από τη μια μέρα στην άλλη προσέλκυσε τα βλέμματα επισκεπτών και τουριστών από όλο τον κόσμο. Το πιο συγκινητικό στοιχείο είναι οι προσωπικές πινελιές των κατοίκων. Σε πολλές γωνιές βλέπουμε ότι υπάρχουν αληθινά πορτρέτα των ανθρώπων που ζουν στα κτίρια. Αλλά το πιο διάσημο τμήμα είναι η γωνιά των ζώων. Εκεί ζωγράφισαν με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια τα δικά τους κατοικίδια, τα σκυλιά και τις γάτες τους. Το έργο καλύπτει περίπου 1.200 τετραγωνικά μέτρα. Μικροί και μεγάλοι δούλεψαν μαζί με φοιτητές της Ακαδημίας Καλών Τεχνών του Βρότσλαβ για αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα. Αχ, Πώς σου φάνηκε? πολύ ωραία. Δεν μου άλλαξε τη ζωή. Ναι, οκ. Κοίτα, το εντυπωσιακό είναι ότι ξεκίνησε από τους ίδιους τους κατοίκους για να αναβαθμίσουν τη γειτονιά. Μπράβο στους κατοίκους. Και τώρα δεν θα πολύ χαίρονται που μας βλέπουν εδώ, Όχι, η αλήθεια είναι αυτή, ναι. Γιατί δεν ξεκίνησε για τουριστικό αξιοθέατο. Σωστό. Σου άλλαξε λίγο τη ζωή αυτό. Όχι, αλλά δεν πειράζει. Μου άρεσε που το είδα. Ωραία. Πάμε τώρα. Πάμε στην πόλη. Πάμε στην πόλη. Στην και πλατεία μας. ίσως να φάμε και κάτι. Ναι. Τέλεια. Οκ. Αλλά 10 χιλιόμετρα είναι, μωρέ. Τίποτα. Πάμε. Μπροστά στα 30 που έχουμε κάνει. Λοιπόν, να πάρω και την τσάντα μου εγώ. Παίρνοντας τις αποσκευές μας και αυτές τις ωραίες εικόνες, αλλά κυρίως την έμπνευση και τη σκέψη ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, μπορούμε να αλλάξουμε την καθημερινότητά μας και ό,τι δεν μας αρέσει, πήγαμε στην αγαπημένη μας πλατεία για το τελευταίο γεύμα του ταξιδιού μας, που είπαμε ότι αυτή τη φορά θα είναι εντελώς παραδοσιακό. Έπρεπε. Όπου δεν βλέπω την ώρα να φτάσουμε στην πλατεία. Και εγώ άρχισε και λίγο κρύο. Στο μεταξύ, σε θυμήθηκα, Να σου πω πριν φύγεις, πάρε και αυτό μαζί σου και θα με θυμηθείς. Οκ. Wow! Ναι, κάνει Το έχεις δουλειά. ξαναβάλει! Αμέ, Τα έλεγα εγώ. δεν τα έλεγες και σ' Εν τω άκουσα. μεταξύ, Μάνο, με τόσα χιλιόμετρα που έχουμε κάνει και τον αέρα που έχουμε φάει, είναι το ιδανικό. Θες, Θέλω. έλα, Ευχαριστώ. πάμε. Πάμε, πάμε. Σε κάθε ταξίδι μας βρίσκουμε ένα σημείο που είναι έτσι πιο δικό μας. Εκεί δίνουμε ραντεβού, εκεί θέλουμε να επιστρέφουμε για τα γεύματά μας. Στο Βρότσλαβ αυτό είναι το Ρίνεκ, η πλατεία μας.
Δεν το ξέρουν πολλοί, αλλά η Κάτω Σιλεσία είναι μία από τις πιο αναπτυσσόμενες ινοπαραγωγικές περιοχές της Πολωνίας λόγω του μικροκλίματός της. Και αφού περιμένουμε το φαγητό μας και έχω λίγο χρόνο, θα σας μιλήσω για φαγητό. Στο Βρότσλαβ λατρεύουν τις ξινές γεύσεις. Χρησιμοποιούν παντού ξινολάχανο και τουρσί. Στην υπόλοιπη Πολωνία δεν είναι έτσι, όμως εδώ αγαπάνε πολύ το γλυκό ξινοστοιχείο, όπως και εγώ. Την υγειά μας. Υπολόγιζα πριν ότι έχουμε περπατήσει περισσότερα από 30 χιλιόμετρα. Και μπράβο μας. Μπράβο μας, δεν λες τίποτα. Αλλά μας αξίζουν όλα αυτά, να φάμε. Αυτό θα το απολαύσουμε τώρα εδώ. Οπα. Μήνυμα από CDF Travel, τα boarding passes μας. Το φαντάστηκα. Γεια σου ρε CDF Travel. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, αλλά εντάξει μωρέ, δεν θέλω να φύγουμε. Το παθαίνουμε συχνά αυτό, Κάθε φορά. Δεν πειράζει, θα κανονίσουμε επόμενο. Ως τότε, ας πιούμε. Ας πιούμε. Είναι και ωραίο κρασί αυτό. Πολύ. Παραγγείλαμε πιερόγκι, που είναι τα παραδοσιακά γεμιστά πολωνικά ζυμαρικά. Παραγγείλαμε επίσης κιεουμπάσα. Ναι, αυτό είναι το παραδοσιακό λουκάνικο, το οποίο είναι και ο απόλυτος πρωταγωνιστής της πολωνικής κουζίνας. Να το δοκιμάσετε αν πάτε. Άλλος ένας. Έχουμε χάσει το μέτρημα πλέον, οπότε απλά χαιρόμαστε που τους βρίσκουμε. Τη σκητά μου. Σκεφτόμουν να πάρουμε κανέναν να είναι για το σπίτι. Το ξυλώσουμε αυτό, να πούμε. Βασικά στα αναμνηστικά έχει πάρει το μυαλό μου, αλλά εντάξει, αν θες. Αυτό βγάζει πιο πολύ νόημα, ναι. Πάμε. Τελικά πήραμε πολλούς νάνους, για να δώσουμε κιόλας. Νομίζω πως είναι γουρλίδες. Το Βρότσλαβ είναι μια ζωντανή φοιτητική πόλη με περισσότερους από 100.000 φοιτητές. Λίγο πριν φύγουμε, κάναμε μια βόλτα στη γειτονιά του Πανεπιστημίου θαυμάζοντας τα καταπληκτικά κτίρια. Λίγες ώρες έμειναν μόνο για την επιστροφή μας στην Αθήνα. Το μυαλό μας όμως θα μείνει στο Βρότσλαβ σίγουρα για πολύ καιρό ακόμα. Αυτό ήταν λοιπόν. Βρότσλαβ, δεύτερο μέρος, τέλος. Τρίτο, δεν έχουμε. Θέλετε κι άλλο Travel Diary? Αν ναι, ακολουθήστε μας στα social media και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Θα βλέπετε πρώτοι τα νέα ταξιδιωτικά μας βίντεο και τις εκπομπές μας.